κυρίαρχος εκεί της περιοχής. Παρεθέσει στην κερκίδα ο διαγωνισμός ο οποίος τρέχει από την ΣΥΤΑ, μπαίνοντας στο www.sita.com.cy/tv. Μπορείτε να απαντήσετε σε ερωτήσεις και να κερδίσετε 2 εισιτήρια σε διακεκριμένη θέση, ή στέλνοντας SMS με τη λέξη On Play στο 8000, δωρεά το SMS. Ο διαγωνισμός αφορά ομάδες οι οποίες έχουν σαν χορηγό την ΣΥΤΑ. Ντεμέλο στον Μέρτακα. Ψάχνει και πάλι τον Ντεμέλο, βρήκε τον Φούσκο. Τώρα για τον Λαμπρόπουλο. Αντωνίου. Για τον Γεωργίου, ο Νούχου κέρδισε, έστειλε την μπάλα στον Ορλάντι. Από εκεί για τον Νούχου, για τον Εντλοβού. Το πλάγιο είναι για την ανόρθωση με τον Εντλοβού να βρίσκει τον Μαρτίνες. Πίεσε και του πήρε μπάλα ο Μπάμπα. Τώρα στον Γεωργίου, κάνει κίνηση ο Ντεμέλο, τον είδε, του πέρασε την μπάλα. Με τον Λαΐφη να είναι εκεί να τον μαρκάρει και να παραχωρεί το πλάγιο. Ντεμέλο στον Φούσκο. Κρατάει ο Φούσκο, κάνει κίνηση ο Μπάμπα. Έκοψε ο Γκάμπριελ και απομάκρυνε. Εντλοβού, κεφαλιά πάσα. Αμπουρτζάνια για τον Πελέ. Κράτησε μπάλα ο Πελέ, βρήκε τον Μαρτίνες. Κέρδισε ο Λαμπρόπουλος. Περιμένει το ανέβασμα του Μέρτακα. Σε αυτόν πήγε η μπάλα. Αντωνίου. Ηλίας Γεωργίου, πέρασε η μπάλα για τον Φούσκο που κερδίζει. Φούσκο κρατάει, περιμένει κίνηση. Μέρτακα στη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι για τον Φεμή. Η μπάλα πέρασε. Θα καταλήξει out. Στις 6:30 ξανά το γκολ της ανόρθωσης από μια άλλη οπτική γωνία, με τον Ορλάντι να επιχειρεί το σούτ και το σούτ από τον Πελέ. Ένα πολύ δυνατό σούτ, ευθύβολο, και η αντίδραση του Κίτου, ο οποίος δεν μπόρεσε να αποσοβήσει το μοιραίο για την ομάδα του. Στις 6:30 θα ξεκινήσει ο αγώνας ανάμεσα στην Bayern και την Dortmund. Είναι μια μέρα με πολλά μεγάλα ντέρμπι σήμερα. Η Sita Vision θα δώσει το ραντεβού της. Bayern Dortmund στις 6:30, ΑΕΛ ΑΕΚ στις 7, ΠΑΟΚ Ολυμπιακός στις 8:30 και Μίλαν Νάπολη στις 10 παρατέταρτο, παιχνίδια που μπορείτε να δείτε από την Sita Vision. Ενώ στις 6 έχει ξεκινήσει η αναμέτρηση της Arsenal με την United. Προηγείται η ομάδα της Arsenal με 3-0 της United. Με τον Filgate στην εκτέλεση του πλαγίου για την Αγία Νάπα. Φεμή, την πρώτη κεφαλιά ο Λαΐφης θα κερδίσει και θα περάσει για τον Πελέ. Από εκεί στον Νούχου. Μαρτίνες τον πίεσε σωστά, ο Μερτακάς κέρδισε το φάουλ στη συνέχεια. Ο Νίκολα Μαρτίνες από τον Λαμπρόπουλο που έτρεξε για βοήθεια στο μαρκάρισμα. Το φάουλ που εκτελέστηκε στα γρήγορα. Ο Χόλγκερσον για τον Βίκτορ. Χόλγκερσον που κρατάει την μπάλα, κάνει κίνηση ο Εντλοβού. Προτίμησε τον Ορλάντι ο Χόλγκερσον που έχει ανέβει και γίνεται εξτρέμ. Γκάμπριελ στον Βίκτορ που καλύπτει τον συμπαίκτη του. Στον Λαΐφη. Τώρα για τον Πελέ. Ψάχνει χώρο για σου, το επιχειρεί η κόντρα. Ο Κίτος όμως που μάζεψε. Αντρέα, έχουμε συμπληρώσει 26 λεπτά. Τι καινούριο έχουμε από τους δύο πάγκους? Είστε τον κύριο Κοσμά σε όλους τους ποδοσφαιριστές, ιδίως αναστατικά, και νομίζω άκουσες και εσύ πολλές φορές ζήτησε σούτ έξω από την περιοχή, να μην υπάρχει παρακράτημα της μπάλας. Δοκιμάζουν συνεχώς οι σούτ οι ποδοσφαιριστές προς την αιστεία του Κόπριβετς όταν καταφέρουν να φτάσουν στα όρια της περιοχής. Από την άλλη, ο κύριος Πάους είναι πιο ήρεμος στον πάγκο, η ομάδα του προηγείται, βλέπει το παιχνίδι με το δικό του άγχος, αλλά δεν έχει τις ιδιαίτερες συστάσεις που κάνει ο κύριος Κοσμά από την άλλη. Μάλιστα. Αυτό που ήθελε να δει
το γρήγορο γκολ το πέτυχε η ομάδα του και πλέον έχει επιβάλει σχεδόν και τον αριθμό της η Ανόρθωση με τον Μαρτίνες, με τον Γεωργίου μπροστά. Το Μαρτίνος θα κάνει τη σέντρα, θα απομακρύνει ο Μαρκόφσκι και πάλι στον Μαρτίνες. Με τον Γεωργίου και πάλι μπροστά του, με τον Αμπουρτζάνη άλλαξαν μπάλα. Μαρτίνες. Ο Νούχου στον Αμπουρτζάνια για τον Αργεντίνο. Νούχου, Μαρτίνες κρατάει μπάλα, πέρασε πολύ όμορφα στον Ορλάντι. Κόρνερ από την παρέμβαση του Γεωργίου. Ξανά η πάσα εδώ. Ακουμπάει την μπάλα με το χέρι ο Μπάμπα. Νομίζω ότι θα μπορούσε εδώ ο κύριος Τσούκας να δώσει κάρτα. Ίσως και φάουλ. Το κόρνερ που εκτελέστηκε, ο Φούσκο κέρδισε, Πελέ στη σέντρα. Κεφαλιά που γίνεται από τον Ορλάντι, μάζεψε ο Κίτος. Κίτος που έδωσε αμέσως για τον Φεμί. Αμπουρτζάνια, το φάουλ το οποίο γίνεται από τον Φεμί στον Αμπουρτζάνια. Αμπουρτζάνια που αντιμετωπίζει ένα μικρό πρόβλημα. Με τον Κόπριβετς. Παρατηρήσεις από τον κύριο Τσούκα στον Φεμί. Κόπριβετς έτσιλε στον Λαΐφη και από εκεί μπάλα στον Χόλγερσον. Τώρα για τον Βίκτορ. Και πάλι για τον Χόλγερσον που έχει πάρα πολύ χώρο για να ανέβει. Έψαξε και βρήκε τον Νεντλοβού, κέρδισε ο Λαμπρόπουλος στη συνέχεια την μπάλα για την Αγία Νάπα. Τώρα στον Φεμί. Πάσα και πάλι για τον Λαμπρόπουλο, το πλάγιο είναι για την Ανόρθωση. Ο Ορλάντι ο οποίος τα είπε με τον Νεντλοβού στην προηγούμενη φάση για την πάσα του. Πελέ βρίσκοντας τον Μαρτίνες. Μαρτίνες ψάχνει τον Νεντλοβού. Ο Αντωνίου θα κερδίσει εύκολα και θα απομακρύνει την μπάλα. Το πλάγιο από την παρέμβαση του Λαΐφη. Είπαμε για την Ανόρθωση η οποία διαθέτει την καλύτερη άμυνα στο πρωτάθλημά μας, έχοντας δεχθεί μόλις 2 τέρματα. Από την άλλη έχει καταφέρει και έχει πετύχει, διατηρεί μάλλον την έδρα της χωρίς απώλειες. Φεμί στο σουτ, η κόντρα από τον Βίκτορ και πάλι ο Φεμί στην επαναφορά. Ο Κόπριβετς μάζεψε την μπάλα και την έστειλε αμέσως στον Μαρτίνες. Ο Μαρτίνες ο οποίος έχει την ευκαιρία να εκδηλώσει αντεπίθεση τώρα για την Ανόρθωση. Ο Αμπουρτζάνια που κάνει κίνηση, προτιμά την πάσα στον Πελέ. Από εκεί αυτό στον Γκάμπριελ, πολύ δυνατή η πάσα του. Καθόλου καλή σκέψη από τον Πελέ. Το πλάγιο για την Αγία Νάπα με τον Φεμί να στέλνει στον Φίλγκεϊτ. Στο πουθενά και αυτού η πάσα με τον Χόλγερσον να την κερδίζει. Η Ανόρθωση η οποία έχει κερδίσει στην έδρα της Δόξα, Εθνικό Άχνας και ΑΕΛ. Αμπουρτζάνια από την πάσα του Βίκτορ. Γκάμπριελ κάνει κίνηση Ορλάντι και πάλι στον Αμπουρτζάνια, από εκεί στον Χόλγερσον. Συμπληρωμένα 30 λεπτά παιχνιδιού. Ο κεντρικός αμυντικός της Ανόρθωσης, ο οποίος αποτελεί μέρος του παιχνιδιού της μεγάλης κυρίας. Αμπουρτζάνια. Η πάσα στον Νεντλοβού σε θέση offside. Ο Νοτιοαφρικανός. Ξανά είναι σε θέση offside. Ο Νεντλοβού είναι πιο μπροστά. Η Ανόρθωση η οποία έχει να χάσει στο
Αντώνης Παπαδόπουλος από τις 22 Μαρτίου. Είχε χάσει από την Ομόνοια εδώ με 3-1. Ήταν και η τελευταία απώλεια στο Αντώνης Παπαδόπουλος για την μεγάλη κυρία. Μαρκόφσκι στον Φιλγκέιτ. Η πάσα ελέγχει ο Γκάμπριελ. Θα γυρίσει την μπάλα στον Κόπριβετς. Και από εκεί στον Γκάμπριελ. Μπάλα είναι πλάγιο για την Αγία Νάπα. Με τον Φιλγκέιτ να είναι έτοιμος για την εκτέλεση του πλαγίου. Να υπενθυμίσουμε για ακόμη μια φορά ότι η μετάδοση του αγώνα φτάνει κοντά σας χάρη στη στήριξη του αυθεντικού έτοιμου καφέ Mr. Brown και στην εταιρεία GAP Βασιλόπουλος Insurances. Με τον Φιλγκέιτ στην εκτέλεση του πλαγίου η Αγία Νάπα. Δυνατά στην περιοχή ψάχνοντας τον Λαμπρόπουλο. Φεμή θα κοντρολάρει την μπάλα. Για τον Μπάμπα το σούτ, την μπάλα έξω. Εδώ είναι ο Μπάμπα. Ακόμη μια καλή προσπάθεια για την Αγία Νάπα στο 33. Ξανά η τελική από την Αγία Νάπα. Το σούτ του Μπάμπα έφυγε μακριά όμως χωρίς να ανησυχήσει τον Κόπριβετς. Με τον Βίκτορ για τον Λαΐφη τώρα. Μπαλιά ψάχνοντας τον Πελέ. Με τον Αντωνίου να βγαίνει και να μαρκάρει. Πελέ κρατάει μπάλα. Πάει να περάσει εκεί, δεν τα καταφέρνει ανάμεσα από δύο. Η κόντρα στον Μαρτίνες, κατοχή για την Αγία Νάπα. Η ανόρθωση η οποία, Αντρέα, επειδή ήμασταν και στο προηγούμενο παιχνίδι με την Δόξα μαζί εδώ, στο Αντώνης Παπαδόπουλος, επιχειρεί να κάνει ό,τι έκανε στο δεύτερο ημίχρονο ο Πάους. Δηλαδή, δίνοντας εντολή στον Πελέ να ανεβαίνει και να γίνεται ακόμη ένας επιθετικός. Ακριβώς από το ξεκίνημα αυτό. Μάλιστα. Ο Φιλγκέιτ πιέζεται από τον Ορλάντι, πάει να περάσει ο Φιλγκέιτ, κρατάει την κατοχή της μπάλας. Τον πιέζει ο Χόλγκερσον, το πλάγιο για την ανόρθωση, σύμφωνα με την υπόδειξη του κυρίου Τσούκα. Έλα, Αντρέα, ναι. Η διαφορά σε σχέση με το προηγούμενο παιχνίδι είναι ότι η Δόξα είχε κάνει πιο πολύ παιχνίδι υπομονής, ενώ η Ανάπα οργανώνει και επιθέσεις και φτάνει έξω από την αιστεία του Κόπριβετς. Μάλιστα. Κόπριβετς για τον Λαΐφη. Στον Χόλγκερσον. Από εκεί η μπάλα στον Γκάμπριελ. Αμπουρτζάνια. Στον Χόλγκερσον. Και από εκεί η μπάλα στον Λαΐφη. Παραλαμβάνουμε ότι η Αγία Νάπα όταν αμήνεται είναι όλη η ομάδα στο δικό της μισό, όπως γίνεται και τώρα. Μαρτίνες στον Νούχου. Λαΐφης, κάτι που κάνει ασφαλώς δύσκολο το έργο της ανόρθωσης να κυκλοφορήσει μπάλα. Πελέ. Βίκτορ. Κατοχή μπάλας 54-46%. Ο Χόλγκερσον θα επιχειρήσει το σουτ μακριά από την εστία του Κίτου. Ο Χόλγκερσον, ο οποίος δεν δίστασε όμως να δοκιμάσει το πόδι του. Κίτος, ο οποίος σιγά σιγά θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Με τον Φεμή να ζητάει μπάλα από το βολέ του Κίτου. Πέρασε μπάλα από Φούσκο και Βίκτορ. Το φάουλ που έγινε από τον Φούσκο πάνω στον Βίκτορ. Σωστή υπόδειξη από τον κύριο Τσούκα. Φάουλ που εκτελέστηκε. Χόλγκερσον. Αμπουρτζάνια στον Γκάμπριελ και πάλι για τον Αμπουρτζάνια. Εντλοβού που βγήκε μακριά από τα μαρκαρίσματα. Κέρδισαν της Αγίας Νάπας. Τώρα με τον Φούσκο η ομάδα φιλοξενούμενη που προσπαθεί να ανέβει. Φεμή. Και πάλι για τον Φούσκο. Τον καταδιώκει ο Γκάμπριελ. Φούσκο για τον Φεμή. Στον Φιλγκέιτ. Εντλοβού έκοψε προσωρινά όμως η μπάλα που κατέληξε στον Φούσκο. Προσπαθεί να ξεφύγει το φάουλ από τον Αμπουρτζάνια πάνω στον Εμιλιάνο Φούσκο. Εδώ ο Γιάν Κόπριβετς
Και το φάουλ για την Αγία Νάπα με τον Φούσκο να είναι έτοιμος για να το εκτελέσει. Φούσκο, εύκολα απομάκρυνε ο Νούχου. Πρόλαβε ο Αντωνίου, η μπάλα στον Πελέ, από εκεί στον Αμπουρτζάνια. Ο Εντλοβού που κάνει κίνηση τον είδε, ο Αμπουρτζάνια. Ο Αντωνίου όμως θα απομακρύνει. Πελέ για τον Μαρτίνες, έχει χώρο για το σουτ. Η προσποίηση, κρατάει μπάλα ο Αργεντίνος. Τώρα για τον Πελέ, στην περιοχή η σέντρα απομάκρυνε ο Μαρκόφσκι και στη συνέχεια ο Φεμί. Πελέ εδώ που προσπάθησε να βρει τον Εντλοβού. Φίλοι της ανόρθωσης οι οποίοι περίμεναν σούτ από τον Πελέ. Θα μπορούσε να το επιχειρήσει ο Πορτογάλος. Εδώ είναι ο Βίκτορ. Βίκτορ ο οποίος μαζί με Χόλγερσον, Κόπριβετς, Νούχου, Γκάμπριελ και Λαΐφη έχουν το απόλυτο των 450 λεπτών η αμυντική εξάδα της ανόρθωσης. Γι' αυτό άλλωστε και η ανόρθωση έχει μια σταθερά καλή απόδοση σε αυτή τη γραμμή. Και βρίσκεται στην πρώτη θέση της βαθμολογίας. Παραλαμβάνουμε, ισόβαθμη η ανόρθωση με την ΑΕΚ και το ΑΠΟΕΛ. Κύριος Πάους, ο οποίος περιμένει σαφώς καλύτερη απόδοση από τους παίκτες του. Μέρτακας για τον Ντεμέλο. Ντεμέλο στην περιοχή, πέρασε από τον Χόλγερσον. Πρόλαβε όμως ο Γκάμπριελ και στη συνέχεια ο Πελέ να απομακρύνει. Ενώ ορίεται ο Κοσμά. Ήθελε σούτ, Αντρέα, έτσι. Βάσεις ίδιος από τον Ντεμέλο, ούτε τώρα το έκανε. Το θέλει οπωσδήποτε ο τεχνικός της Αγίας Νάπας, καθώς βλέπει ότι υπερτερούν και σε όγκο και σε ποιότητα οι αμυντικοί ποδοσφαιριστές της ανόρθωσης. Έτσι ζητάει με τη μία να χτυπήσουν σε σουτ. Και το λέω αυτό γιατί είσαι πολύ κοντά στον κύριο Κοσμά και οι φωνές τους φτάνουν, η φωνή τους. Να δούμε εδώ τον Εντλοβού στην περιοχή, ο Εντλοβού το σουτ, ο Κίτος και στη συνέχεια ο Φούσκο θα απομακρύνει την μπάλα. Θα την κερδίσει όμως και πάλι ο Εντλοβού που προσποιείται για να ελευθερωθεί. Θα του πάρει την μπάλα ο Φούσκο, θα καταλήξει στον Ορλάντι. Αμπουρτζάνια. Είχε ανέβει ο Γκάμπριελ, τον είδε. Γκάμπριελ πέρασε, επιχειρεί τη σέντρα, είναι καλή στην περιοχή. Απομακρύνει ο Αντωνίου το σούτ από τον Μαρτίνες και πάλι ο Αντωνίου θα διώξει. Η ανόρθωση σε αυτό το λεπτό είχε δύο πολύ καλές φάσεις. Λαΐφης, ανόρθωση που συνεχίζει να πιέζει. Αμπουρτζάνια στον Γκάμπριελ, θέλει να φτάσει σε ένα δεύτερο γκολ πριν πάει στα αποδυτήρια. Το πλάγιο για την ανόρθωση. Την παρέμβαση του Φιλ Γκέιτ. Να δούμε τον Εντλοβού. Στον Ορλάντι τον πιέζει ο Λαμπρόπουλος. Κρατάει ο Ορλάντι. Τον πιέζει τώρα ο Φιλ Γκέιτ από εκεί στον Αμπουρτζάνια. Φούσκο θα παραχωρήσει το πλάγιο. Είναι για την Αγία Νάπα, λέει ο βοηθός. Εδώ η προηγούμενη φάση με τον Εντλοβού να επιχειρεί το σούτ, εύκολη προσπάθεια από τον Κίτο. Απομάκρυνε την μπάλα ξανά. Μπάλα που πήγε πάνω στον Κίτο. Γκάμπριελ που κέρδισε για την ανόρθωση. Από εκεί η μπάλα για τον Λαΐφη. Η ανόρθωση, έχουμε μπει στο τελευταίο πεντάλεπτο, εξακολουθεί να ελέγχει το ρυθμό του αγώνα και θέλει να φτάσει σε ένα δεύτερο γκολ που θα κάνει το έργο της ασφαλώς πιο εύκολο. Αμπουρτζάνια στον Γκάμπριελ. Συγκλίνει αυτός, έψαξε τον Ορλάντι, καλή πάσα, δυνατή όμως. Δεν μπόρεσε ο Ορλάντι να κρατήσει μπάλα, να προλάβει μάλλον την μπάλα και να την κρατήσει στην κατοχή του. Φίλοι της ανόρθωσης που έχουν πανηγυρίσει ήδη ένα γκολ. Ο Κίτος έστειλε την μπάλα στον Μαρκόφσκι. Ψάχνοντας τον Φεμί, τον βρήκε. Το πλάγιο για την ανόρθωση υποδεικνύει ο διαιτητής και νομίζω σωστά ο διαιτητής πήρε τη φάση πάνω του.
στον Βίκτορ, από εκεί στον Πελέ και από εκεί για τον Μαρτίνες η ανόρθωση που προσπαθεί τώρα με ταχύτητα να ανέβει και να απειλήσει. Αμπουρτζάνια έχει χώρο, επιχειρεί το σουτ, ο Κίτος πέφτει και μαζεύει την μπάλα. Πάρε θέση στην κερκίδα ο διαγωνισμός της ΣΥΤΑ που τρέχει, www.sita.com.cy/tv. Πιέζει ο Πελέ και τον Μέρτα, θα κάνει το φάουλ. Ο τρόπος με τον οποίο μπορείτε να διεκδικήσετε 2 εισιτήρια ή στέλνοντας τη λέξη on play στο 8000 δωρεάν SMS να κερδίσετε εισιτήρια της αγαπημένης σας ομάδας για να δείτε τα παιχνίδια της. Ο διαγωνισμός αφορά κύριος Τσούκας που πάει κοντά τώρα σε Νούχου και Γεωργίου για παρατηρήσεις. Προφανώς κάποιος έτσι διαπληκτισμός εκεί ανάμεσα στους δύο. Μέρτακας ο οποίος θα εκτελέσει το φάουλ. Σε ένα τέταρτο θα ξεκινήσει η αναμέτρηση της ΑΕΛ με την ΑΕΚ, όπως και του Εθνικού Άχνας με τον Ερμή. Νούχου απομακρύνει. Παιχνίδια που μπορείτε να παρακολουθήσετε από την Sita Vision. Γεωργίου τώρα για τον Ντεμέλο. Η σέντρα στην περιοχή από τον Ντεμέλο. Χόλγκερσον θα κερδίσει και θα απομακρύνει βρίσκοντας τον Αμπουρτζάνια. Τώρα για τον Πελέ, όπως και τον Αυριανό που θα ολοκληρώσει την αγωνιστική, την έκτη. Αυτόν ανάμεσα στην Ένωση και το ΑΠΟΕΛ. Ορλάντι τώρα για την ανόρθωση. Ορλάντι κρατάει μπάλα. Αντωνίου, Μπάμπα. Υπάρχει σφύριγμα από τον κύριο Τσούκα. Μπάμπα που σταμάτησε την μπάλα με το χέρι σύμφωνα με την υπόδειξη του κύριου Τσούκα. Εδώ η προηγούμενη φάση. Εδώ υπήρξε φάουλ από τον Μπάμπα στο μαρκάρισμα. Και εδώ με το χέρι σωστά. Ο κύριος Τσούκας υποδεικνύει το φάουλ καθώς σταμάτησε την μπάλα με το χέρι ο Μπάμπα. Φάουλ ακριβώς απέναντι από την εστία του Κίτου. Από ένα σημείο που ο Πελέ μπορεί να απειλήσει. Το έχει κάνει στο παρελθόν και με τον Εργοτέλη. Το έχει κάνει και με τον Ολυμπιακό Πειραιώς. Να σκοράρει δηλαδή από τέτοιες μακρινές αποστάσεις. Το έχει κάνει και με την ανόρθωση στο παιχνίδι με τον Εθνικό Άχνας από σαφώς πιο κοντινή απόσταση. Πελέ λίγα μέτρα φόρα, εκτελεί με πολύ φάλτσο, η μπάλα μόλις έξω. Ξανά η εκτέλεση από τον Πελέ με πολύ φάλτσο, η μπάλα που πέρασε δίπλα ακριβώς από το δοκάρι. Κοιτάξτε, χωρίς καθυστερήσεις στο πρώτο ημίχρονο, από την ενημέρωση που έχω από τον Ανδρέα τον Οδυσσέος. Ο Κίτος που έδωσε συνέχεια. Βίκτορ χωρίς καθυστερήσεις, επαναλαμβάνουμε, το πρώτο ημίχρονο. Πελέ που κερδίζει την μπάλα, ψάχνει τον Εντλοβού. Το τελευταίο σφύριγμα από τον κύριο Τσούκα. 1-0. Η ανόρθωση με τον γκολ από τον Πελέ στο 10ο μόλις λεπτό με το ευθύβολο σουτ. Εδώ σκόρερ ο Πελέ. Και εδώ ο Κίτος που είχε αρκετή δουλειά στο πρώτο 45 λεπτό. Ο σκόρερ, ο Πελέ, ξανά το γκολ από την προσπάθεια του Γκάμπριελ. Ξεκίνησε η φάση, πέρασε από τον Φιλ Γκέιτ, κράτησε την μπάλα, γύρισε στον Ορλάντι, επιχείρησε το σουτ, την μπάλα κόντραρε στον Αντωνίου. Ο Πελέ τη βρήκε γεμάτη την μπάλα και με το φοβερό σε δύναμη σουτ που έφυγε από το κουτεπιέ του κατάφερε να ανοίξει το σκορ. 1-0 για την ανόρθωση με τον γκολ του Πορτογάλου που πετυχαίνει το δεύτερο. Να δούμε τη στατιστική πλευρά του 45 λεπτού. 9 τελικές προσπάθειες από την ανόρθωση, 7 στο στόχο. 2 αποκρούσεις από τον Κίτο. 4 τελικές προσπάθειες από την Αγία Νάπα, οι 2 στο στόχο. 6 αποκρούσεις.
από 7 φάουλ κερδισμένα για τις δύο ομάδες, μία κίτρινη κάρτα για παίκτη της Αγίας Νάπας. Κατοχή μπάλας 56-44. Η κατοχή της μπάλας για τις δύο ομάδες. Διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Έχουμε επιστρέψει, κυρίες και κύριοι, στο Αντώνης Παπαδόπουλος εδώ, που η Ανόρθωση προηγείται 1-0 από το 10ο λεπτό με το γκολ το οποίο πέτυχε ο Πελέ. Πάμε αμέσως κάτω στον αγωνιστικό χώρο, στον Ανδρέα τον Οδυσσέος, για να μας μεταφέρει την εικόνα έτσι όπως την είδε του πρώτου 45 λεπτού. Να πούμε αρχικά πως η Αγία Νάπα δεν φαίνεται να υπάρχει κάποια αλλαγή, κάποια πρόθεση για αλλαγή. Αυτό είναι η ενημέρωση που πήραμε. Όπως βλέπω και από την Ανόρθωση, κάποιος ποδοσφαιριστής εντατικό ζέσταμα. Δεν φαίνεται να προκύπτει ούτε από εκεί η αλλαγή. Σε ό,τι αφορά στην εικόνα του πρώτου μέρους, η Ανόρθωση πήγε μέσα στο παιχνίδι θέλοντας να επιβληθεί και να είναι η ομάδα που θα ελέγχει το παιχνίδι. Με τον γκολ που πέτυχε ο Πελέ, εντυπωσιακό γκολ που πέτυχε ο Πελέ, το πέτυχε αυτό σε μεγάλο βαθμό. Έδωσε κάποιους χώρους μεν στην Αγία Νάπα που έγινε σε μια-δυο φάσεις απειλητική, αλλά γενικότερα έλεξε το παιχνίδι, το έφερε αρκετές φορές στα μέτρα της. Με τον Αντρέ Παύλος βεβαίως να θέλει το δεύτερο γκολ που θα αλλάξει πολύ τα δεδομένα, γιατί για ομάδες σαν την Ανόρθωση που έχουν πρωταγωνιστικούς στόχους, δεν βλέπεις ότι αν δεχτείς ένα γκολ μένεις στη σοβαλία, βλέπεις ότι χάνεις 2 βαθμούς. Αυτό βλέπεις μέσα στην έδρα σου και σαφώς θέλει το γρήγορο γκολ και στην επανάληψη για να ησυχάσει γρήγορα και να κοιτάξει πλέον και τη συνέχεια. Μάλιστα. Περιμένοντας την Ανόρθωση να επιστρέψει στον αγωνιστικό χώρο, οι παίκτες της Αγίας Νάπας έχουν έρθει στο γήπεδο. Η διαιτητική ομάδα τώρα και περιμένουμε τους παίκτες της Ανόρθωσης για να πάρουν την εστία η οποία είναι μπροστά από τον κόσμο της Ανόρθωσης. Ο Φούσκο τα λέει με τον Μέρτακα και τον Ντεμέλο. Έλα, Αντρία, ναι. Να πούμε για τον νεαρό τον Γεωργίου. Πρώτη φορά ξεκινάει βασικό στην δεκάδα της Αγίας Νάπας. Είναι στα 17 του και πάει πολύ καλά σήμερα. Έχει δημιουργήσει αρκετά προβλήματα από δεξιά στην Ανόρθωση. Πάντως τον Γεωργίου, Αντρέα, τον θυμόμαστε να παίζει και στην περσινή χρονιά, έχοντας κάποιες αλλαγές, κυρίως κάποιες παρουσίες στην ομάδα σαν αλλαγή στα τελευταία στάδια του πρωταθλήματος. Σωστά. Το σημειώνουμε απλώς γιατί ήταν και μπροστά μας και βλέπαμε τις κινήσεις του. Δημιουργήσε αρκετά ρήγματα δεξιά, δίνοντας την μπάλα προς το Ντεμέλο. Επιστρέφει και η Ανόρθωση. Δεν θα υπάρξει ούτε από την κυρία κάποια αλλαγή. Μάλιστα. Λοιπόν, περιμένοντας να ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο, κύριος Πάους και στη σέντρα Εντλοβόα Μπουρτζάνια για την Ανόρθωση, με τον Κόπριβετς να κατευθύνεται σιγά σιγά στην εστία του για να είναι πλέον όλα έτοιμα για να ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο. Κύριο Τσούκας που σφύριξε με τον Πελέ, έστειλε την μπάλα στον Γκάμπριελ και από εκεί στον Χόλγερσον, στον Λαΐφη και πάλι η Αγία Νάπα σχεδόν όλοι στο δικό της μισό όταν αμήνεται. Λαΐφης πέραν από τον Ήψον Ντεμέλο, ο οποίος ουσιαστικά αποτελεί την πρώτη απειλή για τους ποδοσφαιριστές της Ανόρθωσης. Φάουλ που έγινε από τον Πελέ πάνω στον Μπάμπα. Άφησε ο κύριος Τσούκας εδώ ξανά. Δυνατό μαρκάρισμα από τον Πελέ. Μέρτακας στο Γεωργίου. Ο Νούχου έκοψε εύκολα την μπάλα. Θα την κερδίσει ο Ορλάντι και από εκεί στον Αμπουρτζάνια. Η Ανόρθωση που προσπαθεί να εκδηλώσει